Σήμερα θα ασχοληθούμε με τους 7 λόγους για τους οποίους κάποιοι συνάνθρωποι μας δεν πάνε καθόλου στην εκκλησία. Πρώτος λόγος. Η Θεία Λειτουργία ξεκινάει νωρίς το πρωί. Είναι αλήθεια ότι ξεκινάει νωρίς το πρωί, αλλά πριν από τη Θεία Λειτουργία προηγείται η ακολουθία του όρθρου. Σε αυτήν ψέλνουμε και διαβάζουμε τροπάρια, τα οποία είναι αφιερωμένα σε κάποια γιορτή ή στον τιμόμενο Άγιο της ημέρας. Μετά ακολουθεί η Θεία Λειτουργία, η οποία ξεκινάει περίπου στις 8.30 με 9 το πρωί. Μπορούμε να πάμε αργότερα στην εκκλησία, τουλάχιστον όμως πριν από το σύμβολο της πίστεως. Όταν βάζουμε ένα πρόγραμμα την επόμενη μέρα να ξυπνήσουμε νωρίς για να πάμε στη θάλασσα ή να πάμε για κυνήγι και χρειάζεται να σηκωθούμε και στις 5 τα ξημερώματα, για ποιο λόγο εκεί δεν διαμαρτυρόμαστε? Γιατί είναι κάτι που μας αρέσει. Επίσης, υπάρχουν ναοί οι οποίοι τελούν και δεύτερη Θεία Λειτουργία, η οποία ξεκινάει περίπου στις 11. Ψάξτε το. Δεύτερος λόγος. Γιατί είναι τα ηχαία τέρμα και αυτό μας ενοχλεί, ιδιαίτερα όταν ο παπάς και ο ψάλτης είναι σαν το κακοφωνίξ. Όταν πάμε σε ένα μπαρ, όταν πάμε κάπου να ακούσουμε μουσική, εκεί πέρα δεν διαμαρτυρόμαστε για την ένταση, γιατί είναι κάτι το οποίο μας αρέσει. Αν δεν μας αρέσει αυτό το οποίο ακούμε, ας στρέψουμε την προσοχή μας στα τελούμενα και ας προσευχηθούμε, έτσι ώστε να μην αποσπά το νους μας από την κακή φωνή του παπά ή του ψάλτη. Τρίτος λόγος. Τα σχόλια από τους άλλους πιστούς και η συζήτηση από τα γεροντάκια ή τους ψάλτες. Μπαίνοντας στην εκκλησία, ιδιαίτερα οι νέοι ακούνε πολλά σχόλια για την εμφάνισή τους, για το ότι πήραν την απόφαση να έρθουν στην εκκλησία. Γιατί οι περισσότεροι ηλικιωμένοι θεωρούν ότι η εκκλησία είναι το στέκι τους και δεν έχουν δικαίωμα να έρθουν οι νεότεροι σε ηλικία σε αυτό. Όπως πολλές φορές αδιαφορούμε στα σχόλια τα οποία μας κάνουν όταν βρισκόμαστε έξω, όταν πάμε τη βόλτα μας ή όταν μας σχολιάζουν φίλοι μας και νιώθουμε ότι δεν το κάνουν από αγάπη, αλλά από αδιακρισία, εκεί πέρα αδιαφορούμε. Έτσι λοιπόν και εδώ πέρα χρειάζεται η καλή αδιαφορία. Πάμε για ένα στόχο στην εκκλησία, για να μεταμορφωθούμε. Οπότε, οποιοδήποτε εμπόδιο το παρακάμπτουμε και προχωράμε. Πολλές φορές πάλι, ενώ εμείς προσπαθούμε να συγκεντρωθούμε, ακούμε τα γεροντάκια ή τους ψάλτες να συζητάνε δίπλα μας, και αυτό μας ενοχλεί και μας αποσπά την προσοχή. Ας κάνουμε λοιπόν ό,τι θα κάναμε και στην περίπτωση που μας ενοχλεί η κακοφωνία του ψάλτη του παπά. Να συγκεντρώσουμε την προσοχή μας στα τελούμενα και να μάθουμε να προσευχόμαστε, και τότε δεν θα μας ενοχλεί τίποτα, ούτε τα σχόλια, ούτε οι ψίθυροι, ούτε οι κακές φωνές, ούτε τα παιδάκια που τρέχουν δίπλα μας. Τέταρτος λόγος. Το άσημνο ντύσιμο των γυναικών. Πολλοί σκανδαλίζονται βλέποντας τις γυναίκες να ντύνονται στην εκκλησία με κοντά φορέματα και αποκαλυπτικά μπλουζάκια και make-up. Εν μέρει έχουν δίκιο. Από την άλλη όμως πρέπει να ερχόμαστε στην εκκλησία με τα καλύτερα και καθαρότερα ρούχα που έχουμε, έτσι ώστε και με αυτόν τον τρόπο να τιμήσουμε τον Δημιουργό μας, το Θεό Πατέρα μας. Όμως προσοχή, η υπερβολή, η εξαλλοσύνη και ντυσίματα τα οποία είναι για άλλους χώρους πρέπει να αποφεύγονται. Το θέμα είναι να μην προσελωνόμαστε σε αυτό. Βλέπουμε ότι σε άλλες θρησκείες, οι οποίες δυστυχώς δεν κηρύττουν την αλήθεια, οι άνθρωποι ακολουθούν ένα συγκεκριμένο τύπο ντυσίματος υποχρεωτικά. Εμείς δεν έχουμε κάτι τέτοιο. Αφήνουμε τους ανθρώπους να εκφράζονται ελεύθερα. Αλλά η ελευθερία δεν σημαίνει ασυδοσία. Αν κλείναμε ραντεβού με ένα υψηλά ιστάμενο πρόσωπο ή πηγαίναμε σε κάποιο συγκεκριμένο μαγαζί και μας λέγανε ότι υπάρχει ένας συγκεκριμένος κώδικας ντυσίματος, δεν θα τον ακολουθούσαμε. Γιατί δεν κάνουμε την ίδια υπακοή στο Θεό και στην εκκλησία μας? Πέμπτος λόγος. Δεν καταλαβαίνουμε τα λόγια. Δεν καταλαβαίνουμε δηλαδή τη γλώσσα της Θείας Λειτουργίας. Τώρα πλέον δεν υπάρχει αυτή η δικαιολογία. Υπάρχουν εκδόσεις έντυπες και ηλεκτρονικές, στις οποίες μπορούμε να βρούμε και το κείμενο, αλλά και τη μετάφραση των λεγόμενων και τελουμένων στη Θεία Λειτουργία. Αρκεί να δείξουμε λίγη προθυμία και θα τα καταλάβουμε όλα. Έκτος λόγος. Η διάρκεια της Θείας Λειτουργίας είναι πολύ μεγάλη, ιδιαίτερα όταν οι ψάλτες τραβάνε από τα μαλλιά τα τροπάρια. Είναι αλήθεια, πολλές φορές το παρακάνουμε και εμείς οι ιερείς με τις εκφωνήσεις, αλλά και οι ψάλτες. Όμως δεν είναι αυτός λόγος να απέχουμε από τη Θεία Λειτουργία. Πρέπει να σκεφτόμαστε ότι η Εκκλησία, ο ναός, είναι το λιμάνι, είναι η κυβωτός η οποία μας γλιτώνει από τον κατακλυσμό της αμαρτίας. Άρα όσο παραπάνω μένουμε μέσα στην κυβωτό, τόσο πιο ασφαλείς είμαστε από τα χέρια του διαβόλου και από την αμαρτία. Έβδομος λόγος. Ο πλούτος, ο οποίος υπάρχει μέσα στην εκκλησία. Βλέπουμε χρυσοπίκυλτα άμφια, βλέπουμε χρυσό στο τέμπλο, χρυσό στις εικόνες. Βλέπουμε μια σπατάλη χρημάτων, ενώ υπάρχουν άνθρωποι δίπλα μας οι οποίοι πεινάνε.
Όταν θέλουμε να τιμήσουμε ένα πρόσωπο, προσπαθούμε με οποιονδήποτε τρόπο να του δώσουμε το καλύτερο και με τον πιο επίσημο τρόπο. Έτσι ακριβώς κάνουμε και προς τον Χριστό. Βέβαια, πολλές φορές υπερβάλλουμε και αυτό είναι αλήθεια. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, τον καιρό που ήταν πατριάρχης, πούλησε όλα τα έπιπλα του επισκοπείου του και έδωσε τα χρήματα στους φτωχούς. Καλύτερα είναι να φοράμε κάτι πιο ταπεινό, να έχουμε πιο ταπεινά πράγματα μέσα στο ναό και να φροντίζουμε για τους αδελφούς μας. Όλες οι παραπάνω συμβουλές που ακούσατε, όπως καταλάβατε βέβαια και από μόνοι σας, είναι από ιερέα και όχι από εμάς. Καλό ευλογημένο αγώνα σας ευχόμαστε και ο Χριστός και η Παναγία να είναι μαζί σας.